we will be navigating these beautiful poems through both languages, seen through rhyme and loose meter and troth, and the resonance they offer. I think that's quite important, for really they're retuning our frequency, retuning and tuning the literature of our ears, our hearts and our minds. So thank you, Sotiris, for allowing me to read some of these beautiful poems, and I trust you will enjoy them too. Thank you. About cracked hearts. There is not a heart without a crack. There is not a crack which cannot blossom. In the Greek, περιραϊσμένης καρδιάς. Δεν υπάρχει καρδιά χωρίς ράισμα. Δεν υπάρχει ράισμα που δεν μπορεί να βγάλει άνθος. Έγινε το δέσιμο, σημαίνει αυτό το μαγικό. Όλοι δένονται, ακούνε. Μετά ο κύριος Σωτήρης έδειξε το βιβλίο του, ήρθανε τα παιδιά να διαβάσουν το καθένα από ένα μικρό κομμάτι. Εδώ έγινε το δεύτερο μαγικό τραγούδι. Ότι παιδιά που είναι μικρές ηλικίες και παιδιά που δυσκολεύονταν στην ανάγνωση ήταν τα πρώτα που θέλανε και να σηκώσουν χέρι να μπουν να διαβάσουν. Έβλεπαν το σύννεφο να αλλάζει χρώμα. Από λευκός φερός, από ροζ σε γαλάζιο, σαν να αντανακλύσει τις σκέψεις τους. Ξαφνικά, ένας μικρός αέρας τους έκανε να αισθανθούν πως το σύννεφο χτιστούσε προς τα δεξιά. Και η Μαρίνα έπιασε γερά το χέρι του Πέτρου. «Δεν πρέπει να χαθούμε στη χώρα των σύννεφων», του είπε. «Πρέπει να μείνουμε ενωμένοι». Ένα χαμόγελο, μια καλή κουβέντα, μια μικρή βοήθεια. Αυτά αλλάζουν τον κόσμο, Αντώνη. Ίσως όχι όλο μαζί, αλλά τον κόσμο κάποιου σίγουρα.